Παλιά εδώ όταν ήσασταν παιδιά, τι παιχνίδια παίζατε? Παίζανε. Παίζατε, προλαβαίνατε? Παίζαμε το κρεφτό, παίζαμε το σου. Το ξέρεις το σου? Τι είναι αυτό? Φτιάχναμε γραμμές κατά ίστη γη και είχαμε ένα βίσαλο και παίζαμε. Και όποιος κέρδιζε... Όπως πάταγε τη γραμμή, πώς το ξέρω. Το κουτσό που παίζαμε εμείς μετά. Ναι, το κουτσό. Ο άντρας μου που είναι τώρα 80 χρονών και ερχόταν όλα του τα παιδικά χρόνια εδώ, παίζανε καρύδια. Την εποχή που μαζεύανε καρύδια, θέλανε βόλους να παίξουν. Πήγανε στα υπόγεια, στις γιαγιάδες, κλέβανε καρύδια, τα βάζανε στη σειρά και παίζανε και κερδίζανε ο ένας τα καρύδια του άλλου. Εμείς ξέρεις τι κάναμε? Το χώμα που το φτάναμε και το φτιάχαμε κουινάκια τα λέγαμε. Κουινάκια. Και με εκείνα κουινάκια. Εγώ είναι αυτές οι μπύλες αυτά. Η βόλη. Τέτοια. Και παίζαμε. Και παίζαμε τις δεκάρες, θυμάμαι. Δεκάρες? Ναι. Δεκάρες τα λεφτά, τα δεκάρες τα Δεν είχαν αξία εδώ, ναι. Έπαιρνες μια καραμέλα. Μια καραμέλα, μια Με δικαρίτσα. τέτοια παίζαμε. Και μπάλα με τι παίζατε μπάλα? Μπάλα. Με την κίστη του γουρουνιού. Τη φουσκώνανε και παίζανε με την κίστη. Και πώς είπαμε τα κορίτσια τι φτιάχνανε? Μπαλώματα φτιάχνανε και του φτιάχνανε το